Δημήτρη το φως. Κύριε Υπουργέ και συγχωρία μας, Λευτέρη Οικονόμου, καλώς ήρθατε. Πρόεδρε του Δημοτικού Διαμερίσματος Φούρκας, Δημοτικές Σύμβουλε, Πρόεδρε του Συλλόγου Φουρκιωτών Ιωαννίνων, Πρόεδρε του Συλλόγου Φουρκιωτών του Πολιτιστικού Συλλόγου Θεσσαλίας, Πρόεδρε του Συλλόγου Φουρκιωτών Αμερικής, φίλες και φίλοι, φουρκιώτισσες και φουρκιώτες. Πριν 65 χρόνια, ένα όραμα, μια ιδέα πήρε μορφή και υπόσταση και ιδρύθηκε ο Σύλλογος Φουρκιωτών Υπήρου Θεσσαλονίκης. Σας διαβάζω απόσπασμα του πρώτου καταστατικού του Συλλόγου μας σχετικά με το σκοπό του. Η πνευματική επαφή και η επικοινωνία των μελών προς την ανάπτυξη των μεταξύ τους δεσμών αλληλεγγύης, αλληλοβοήθειας και αμοιβαίας υποστήριξης, καθώς επίσης και η διατήρηση των τοπικών ελληνοχριστιανικών ηθών και εθήμων, ώστε αυτά να μεταδοθούν και να αναβιώσουν στις επόμενες γενιές που είναι υπεύθυνες για την περαιτέρω καλλιέργεια του αισθήματος της αγάπης προς τη γενέτεια των προγόνων τους. Κάντε λίγο ησυχία παρακαλώ. Αυτό συνεχίζουμε και σήμερα, με βασικό σκοπό τη συνέχεια της ιστορίας και της παράδοσης μας στις νέες γενιές και νομίζουμε ότι τα καταφέραμε και κάθε χρόνο που ανεβαίνουμε βλέποντας τον ενθουσιασμό των μικρών παιδιών και της νεολαίας, αλλά και τη λαχτάρα και την νοσταλγία των μεγαλύτερων. Πριν 15 και πλέον χρόνια, ένα όραμα προσωπικό μου και μιας μικρής παρέας, ένα δύσκολο εγχείρημα άρχισε σιγά σιγά να παίρνει σάρκα και οστά. Να αναβιώνει το πανηγύρι μας στην πλατεία του χωριού. Να ξαναβγαίνουν οι γονείς και οι παππούδες. Να γιορτάσουμε όλοι μαζί την Παναγιά μας σε ένα χώρο συμβολικό, σε μια παρέα, σε ένα χορό. Να γίνουμε όλοι ένα. Χωρίς διαχωρισμούς, χωρίς διαφορές. Ο ρόλος μας ήταν πάντα ενωτικός και προσωπικά ο δικός μου. Ένα έργο που είχε σκοπό και μόνο την ανάδειξη του χωριού μας και τη συνέχεια της παράδοσής μας. Εύχομαι να έχετε όλη την Φούρκα στην καρδιά σας, όπως την έχω και εγώ, και να καταφέρουμε να την αναδείξουμε με όποιον τρόπο, από όπου και όπως μπορούμε. Και όποια θέση της αξίζει, να πάει σε αυτή τη θέση που της αξίζει. Ευχαριστώ ιδιαίτερα τα παιδιά που πλαισιώνουν τόσα χρόνια το χορευτικό μας και που φωνάζουν ακόμα δάσκαλο. Με συγκινούν και είναι ο κύριος λόγος που τόσα χρόνια παλεύω και προσπαθώ για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση και όχι μόνο. Με αφορμή των 65 χρόνων του Συλλόγου, λίγο θα σας κουράσω σήμερα, αλλά επειδή ακυρώθηκε η εκδήλωση το χειμώνα, τα μεταφέραμε λίγο εδώ πέρα.
Με αφορμή λοιπόν τα 65 χρόνια του Συλλόγου, θέλουμε να τιμήσουμε συγκεκριμένους ανθρώπους οι οποίοι με την προσφορά τους προάγουν τη δράση και το έργο τους. Πρωτεργάτες σε αυτό, κάποιοι δεν ζουν, αλλά θα τιμήσουμε τις οικογένειες. Πρωτεργάτης ήταν ο μοναδικός Χρήστος Εξάρχου που έγραψε το βιβλίο της Φούρκας και το έχουμε σχεδόν όλοι στα σπίτια μας. Είναι ένα συγκλονιστικό βιβλίο και αποτελεί φόρο για κάθε φουρκιώτη. Θα ήθελα να καλέσω να έρθει ο δισέγγωνος ο Νίκος Εξάρχου του Χρήστου για την παραλαβή της πλακέτας. Ο αγαπημένος μας Χρήστος, που δεν είναι πλέον κοντά μας, είχε ένα όραμα και θέλει να γίνει το άγαλμα της γυναίκας της Πίνδου. Ας το υλοποιήσουμε επιτέλους. Τη σκητάλη δίνουμε στην Φωνή της Φούρκας, την εφημερίδα του χωριού μας που συντροφεύει χρόνια τους απανταχού φουρκιώτες εντός και κυρίως εκτός Ελλάδας, και καλούμε στο βήμα τον κύριο Κώστα Αναστασίου για να παραλάβει την πλακέτα. Θα μου επιτρέψετε για 2 λεπτά μόνο να ευχαριστήσω προσωπικά τον Πρόεδρο και τον ΔΣ του Συλλόγου, του Αδερφού Συλλόγου Φουρκιωτών Θεσσαλονίκης, για τη μεγάλη τιμή που μας κάνει και σε μένα προσωπικά και στο Σύλλογο των Ιωαννίνων, που για 40 τόσα χρόνια εκδίδουμε αυτή την εφημερίδα που είναι το προπύργιο της Φούρκας. Και είναι μεγάλη η τιμή αυτή για 2 λόγους. Γιατί πρώτα γίνεται από τα αδέρφια μας της Θεσσαλονίκης. Και δεύτερον, γιατί γίνεται προσωπικά σε μένα μια τιμή και μια αναγνώριση εν ζωή. Και καταλαβαίνετε τι σημαίνει να είναι μια τιμητική αναγνώριση εν ζωή. Η Φωνή της Φούρκας, που αποτελεί το συνδετικό κρίκο των απανταχού φουρκιωτών, για 40 τόσα χρόνια κάνει έναν μεγάλο αγώνα. Έναν μεγάλο αγώνα με ένα στόχο: την πρόοδο και την προκοπή του χωριού. Σε αυτόν τον αγώνα είχαμε, έχουμε και θα έχουμε δίπλα μας όλους τους απανταχού φουρκιώτες, που με την υλική και την ηθική τους στήριξη δεν μας άφησαν ποτέ μόνους σε εύκολες και δύσκολες στιγμές. Και καταφέραμε να ακούγεται η φωνή μας δυνατή, διαπεραστική, και να προκαλεί
όχι μόνο θαυμασμό σε όλη την επαρχία της Κόνιτσας για το έντυπο αυτό, αλλά σε πανελλαδική κλίμακα, σε τοπική αυτοδιοίκηση, σε περιφερειακή, αλλά και στην πολιτική ηγεσία. Η φωνή της Φούρκας φτάνει σε κάθε υπουργείο, σε κάθε επίσημο, και δεν σας κρύβουμε ότι έχουμε και τη συμπαράσταση και ακουγόμαστε. Αυτή η φωνή ακούγεται. Θέλω να ευχαριστήσω τους συλλόγους, τους αδερφούς συλλόγους Αμερικής, που είναι οι μεγάλοι ευεργέτες, που δεν άφησαν ποτέ τη Φούρκα, ούτε την ξέχασαν. Τον αδερφό σύλλογο Θεσσαλονίκης, και να του ευχηθώ να τα εκατοστήσουν με επιτυχία, έτσι όπως συνεχίζουν αυτό το έργο που άρχισαν οι αείμνηστοι, που τώρα μας κοιτάνε από τους ουρανούς και αναγαλιάζει η ψυχή τους. Και το σύλλογο, τον αδερφό σύλλογο της Θεσσαλίας, που από το πρώτο χρόνο του έδειξε δείγματα τέτοια που προαιωνίζει ένα πολύ ελπιδοφόρο μέλλον για την πρόοδο και την προκορυφή και την γέννη μεγάλη προβολή του χωριού μας. Εγώ προσωπικά, να κλείσω να μην σας κουράσω άλλο, νιώθω μεγάλη συγκίνηση για αυτή την τιμή απόψε. Γιατί, κύριε Πρόεδρε, όλα αυτά τα χρόνια με τη φωνή της Φούρκας έδωσα χαλκό. Σήμερα όμως μου δίνετε χρυσάφι. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε και όλους. Θα συνεχίσω. Η προσφορά της οικογένειας Τόνα και ιδίως ενός εκ των ιδρυτών του συλλόγου μας, του κύριου Αρκιδιάδη Τόνα, και της γιαγιάς της Όλγας, είναι ανεκτήμητης ευθείας για το χωριό μας. Καλούμε στο βήμα την αγαπητή μας Όλγα για την παραλαβή της πλακέτας. Αρρωγή στις εκάστοτε δράσεις μας, οι χορηγοί μας πάντα πρόθυμοι να προσφέρουν, και καλούμε, δεν είναι εδώ ο κύριος Μωυσίδης Ευστάθιος, θα ήθελα όμως να έρθει ο Νίκος ο Φράγκος. Χρόνια τώρα την Κατερίνα Γαργαλέξιου να έρθει. Είχαμε κι άλλες, αλλά δεν
παραβρίσκονται, να τους τα πάω στα σπίτια τους. Θα πω τα ονόματα, είναι ο Φούρκας ο Γιάννης, που δεν μας ξεχνάει ποτέ από εδώ. Είναι ο οικονόμου Μιχαήλ. Είναι ο Καραδημητρίου Κωνσταντίνος και Δημήτρης, οι Peppos Brothers. Είναι αυτοί που πρόσφεραν όλα τα εδέσματα στη Γουρονοχαρά. Η Γουρονοχαρά πάλι θα γίνει και θα γίνει 25 Οκτωβρίου και ευχόμαστε να είμαστε όλοι πάλι εδώ. Ιδιαίτερη αναφορά όμως θα δώσω στις ακούραστες συγχωριανές μας, στις δύο ζωήτσες. Στις ζωήτσες της καρδιάς μας, που δεν δίστασαν ούτε μία στιγμή να προσφέρουν τις γνώσεις και το μεράκι τους στην προετοιμασία των παραδοσιακών εδεσμάτων. Θα έρθει η Ζωήτσα Ξεριά και θα έρθει και ο Γιώργος ο Φράγκος για τη ζωή Φράγκου. Έχω και δύο τελευταίες. Μία είναι, και αυτός πολύ μακριά είναι του Πολ του Σταγκίκα, ο οποίος Πολ στηρίζει το σύλλογό μας, όχι μόνο οικονομικά, το αγαπάει τόσο πολύ, έχει φέρει τα παιχνίδια εδώ για τα παιδιά να μπορέσουν να παίζουν. Είναι πρόθυμος να βοηθήσει σε άλλα και άλλα πολλά. Πιστεύω είναι όλοι που μπορούν να βοηθήσουν και θέλουν να βοηθήσουν. Εμείς είμαστε πάντα ανοιχτοί και σε ιδέες και σε προτάσεις. Εξέχουσα προσωπικότητα του χωριού μας, με απίστευτη δράση και προσφορά στον συνάνθρωπο, ο μοναδικός πατέρας όλων μας, ο Πανασολογυρώτας Αρχιμανδρίτης Πάτερ Γεώργιος Σιώμος. Θέλαμε να το κάνουμε και πιο νωρίς αυτό. Το Γενάρη που κάναμε το πρώτο εκδηλώσιο μας. Και επειδή θα ρίχνει το πετάδιστο, θέλω να σας ευχαριστούμε πάρα πολύ μέσα στην καρδιά μας. Και εγώ φυσικά το σίγουρα στην σύλλογο και όλα τα που κάνει και εμάς. Για την αγάπη που δείχνει στο σύλλογο μας και την αγάπη που δείχνει δεν υπάρχει λόγια. Ευχαριστούμε για όλα. Είναι μια μικρή πολιτική πλακέτα και θέλουμε να τη βάλει κάπου αν έχει χώρο. Άμα το πάρεις μόνο του, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και ξέρω. Παραπάνω από μετά. Αγαπητέ Πάτερ Γεώργιε, θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ από το Σύλλογο Χωριοδών Θεσσαλονίκης για την προσφορά που κάνεις και στο Σύλλογο μας όλα αυτά τα χρόνια.
Ευχόμαστε να είσαι πάντα καλά, να προτεύσετε για όλους τους πρόεδρες και σε ευχαριστούμε για όλα. Νομίζω ότι άξιζε την αναμονή σας. Ένα ακόμα ευχαριστώ χρωστάω στο γιο μου το Θωμά. Αυτά. Εύχομαι υγεία και ό,τι καλύτερο στον καθένα σας και στις οικογένειές σας. Η Παναγιά μας και ο Άγιος Νικόλαος να προστατεύει όλους μας και το χωριό και σας εύχομαι καλή διασκέδαση. Θα κάνω μια αναφορά και στην ορχήστρα. Τους ξέρουμε όλους. Κοντά μας είναι η ορχήστρα του Αντώνη Κακούρη και ο Γιάννης Ολίτσιος, εξαιρετικοί και οι δύο. Θα ξεκινήσουμε τα χορευτικά. Ένα, δύο, ναι. Ωραία μπαίνω μες στα χέρι
Oh
πάνω στο πύργο.
Μαρία μου, Μαρία λέγε και σένα βρήκα όνειρά μου, τι γίνεται και στο χωριό δεν φαίνεται. Ρε Μαρία, δεν στολίζεσαι. Δεν βάζεις τα καλά σου, Μαρία μου, δεν βάζεις τα καλά σου, βρέκα όνειρά μου, και ήταν αυτή με βγάλει πάνω στα αυτή. Για να μην τρέχουν τα νερά. Σαν πας στην εκκλησιά να ανάψεις δυο λαμπάδες και 4 κεριά, να ανάψεις δυο λαμπάδες και 4 κεριά. Γιατί μας κακιώσες, γιατί σε κακιωμένη, βαριά βαλαντωμένη, γιατί σε κακιωμένη, βαριά βαλαντωμένη. Μαρικό πάσα πάνω, ηρωγαγνέθοντας, περιμένε και εμένα να πάμε παίζοντας, για να πάμε παίζοντας.
Ρίτσα όμορφα και η παρά
δροσάκια στην αυλή σου, πως κοιμάσαι μονάχη σου. Ωραία με θύρα, αν και με μαλώσαν και ούτε ανατιμη εις αυτή τη ρούγα την καβήσω σώνα γεννής νύφη και διαβαίνω ο μονάχη μου έχω και την αδέρφη μου. Σώνται τα δέντρα, σώνται η ζαχαρούλα, σώνται και τα παλάκια. Όρισε και η δόλια, πάλι ζαχαρούλα, με τα σγουρά μαλλιά. Ζαχαρούλα το όνομά σου, βρε και εκεί πήκω το φίλημα σου. Είχες μωρή ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, και μέρα νύχτα να κλαις. Ωραία και εμένα το καημό σου ζαχαρούλα, γιατί δεν μου το λες. Ζαχαρούλα πενεμένη, ρε και στον κόσμο ξακουσμένη. Δεν σε χωράδω, δεν τη ζαχαρούλα, να βασανίζεται σε. Ώρες έχω να τρως, να πίνεις ζαχαρούλα και να στολίζεσαι. Ζαχαρούλα, ζαχαρούλα, με νούμα ατονεί στην καρδούλα.
Συγχαρητήρια στα παιδιά σας, τα παιδιά όλων μας. Με τέτοια νιάτα η φούρκα δεν πεθαίνει ποτέ. Πριν με τη βράβευση, και υπάρχουν και άτομα που βοηθάνε ανώνυμα, όλους τους ευχαριστούμε. Και καλό είναι να λένε και τα ονόματά τους. Σήμερα θα κάνω μια παρασπονδία. Συνήθως βάζω τους πιο μεγάλους να ξεκινήσουν το χορό. Επειδή όπως ακούσατε καλά, ο Πάνος, δεν ξεχώρισε ποτέ κανέναν. Όποιος θέλει από τους 4 συλλόγους Αμερικής, Ιωαννίνων, Θεσσαλονίκης και Θεσσαλίας να ξεκινήσουμε έναν χορό για να κάνουμε τον κύκλο και να είναι πάντα δεμένος. Ευχαριστώ πολύ, καλή διασκέδαση.